Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω τη βραδινή μου ρουτίνα. Τώρα θα πάω να φάω το βραδινό μου. Ελάτε να σας δείξω τι θα φάω. Θα φάω γιαούρτι με φρούτα. Λοιπόν παιδιά, συγγνώμη αν ακούγατε την τηλεόραση. Είναι ο μπαμπάς μου που βλέπει μπάλα. Έτοιμο και το βραδινό μου. Γιαουρτάκι με μπανανίτσα και μέλι. Κλείνω και σας ανοίγω μετά. Δεν βγήκα καλό, πάμε άλλη μία. Λοιπόν παιδιά, έφαγα και πάμε να πλύνουμε τα δόντια. Μισό να πάρω αυτά από εδώ πέρα. Θα χρησιμοποιήσω εγώ αυτήν εδώ την οδοντόβουρτσα και αυτή την οδοντόκρεμα χρησιμοποιώ. Λοιπόν, έπλυνα τα δόντια μου και τώρα πάμε να πιω και λίστεριν. Είσαστε έτοιμοι να με δείτε να καίγομαι? Παιδιά, δεν ξέρω, με το που τη μυρωδιά μου βέρνει. Παιδιά, δεν ξέρω αν καίγεστε, αλλά εγώ πεθαίνω από το κάψιμο, από το πολύ, δεν μπορώ. Αλλά το πίνω για να σπρίσουν τα δόντια μου.
Καλού κακού. Χρειάζεται γι' αυτό. Στην υγειά σας. Συγγνώμη γι' αυτό που τράβηξα την ώρα που έφτιανα, συγγνώμη. Παιδιά, τώρα για κάποιο λόγο νομίζω το έχω συνηθίσει λίγο και είναι... Αυτό έχω συνηθίσει λίγο, το κρατάω λίγο παραπάνω. Ενώ με το που το έβαλα, το κούναγα λίγο και το φτύνα κατευθείαν, δεν μπορούσα να το κρατήσω παραπάνω. Εντάξει, ίσως θα βάζα πολύ. Λοιπόν, καληνύχτα. Bye.